δεν έχετε την πολυτέλεια να ευνηδιαστείτε. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να ενεργείτε σαν να διώκεστε, αλλά είναι απαραίτητο να είστε σε επιφυλακή για το ό,τι συμβαίνει γύρω σας. Έχοντας λάβει την απόφαση δράσης σας, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίσετε την απειλή που απευθύνεται προς την αξιοπρέπεια, την υγεία ή την ζωή σας, θα πρέπει να αποφασίσει το αποτέλεσμα και το μέλλον σας. Το μέλλον γιατί θα πρέπει να αντιμετωπίσετε την συμπεριφορά σας, που ίσως να προβληματιστείτε επειδή δεν έχετε λάβει την σωστή απόφαση. Σε αυτό το μέλλον, το πιθανότερο είναι να έχετε να ζήσετε και με την συνείδησή σας, που ίσως βασανιστείτε με το αποτέλεσμα της όποιας απόφασης. Όπως και να έχει. Είτε έχετε αποφασίσει να δώσετε μάχη, είτε όχι, το αποτέλεσμα της επιλογής σας έχει συνέπειες. Συνέπειες καλές ή κακές, οι οποίες μπορεί να σας ενισχύσουν ή να σας στοιχειώσουν για το υπόλοιπο της ζωής σας. Όποιο μονοπάτι αποφασίσετε να πάρετε τη στιγμή της αλήθειας, πρέπει να λάβετε την πρωτοβουλία και να είστε γρήγοροι, αλλά όχι βιαστικοί, διότι στην βιασύνη λαμβάνονται οι κακές αποφάσεις. Έχετε το νου σας, διότι αν τον χάσετε, σημαίνει ότι χάνετε το πλεονέκτημα και ίσως τη ζωή σας. Δεν μιλάμε εδώ για ελεγχόμενο περιβάλλον. Μιλάμε για την πραγματικότητα του δρόμου. Στην πραγματική βία στον δρόμο είναι επιθυμητά ορισμένα χαρακτηριστικά, κάποια εκ των οποίων δεν αποτελούν χαρακτηριστικά του αθλητισμού. Ας εξετάσουμε τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά του ασκούμενου combatives. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Η εξαπάτηση του ενδυνάμει επιτιθέμενου είναι δεδομένη στην μεθοδολογία της κοινότητας του Combatives Group. Κάθε ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε αυτήν την επίκτητη δεξιότητα φέρνει τον ασκούμενο πιο κοντά στην απόκτηση ενός πλεονεκτήματος. Η εξαπάτηση σε συνδυασμό με τα στοιχεία του αδίστακτου ευνηδιασμού και των σωστών δεξιοτήτων καθιστά μια επίθεση σχεδόν ασταμάτητη. Αποτελεί ανίκητος συνδυασμός. Ποτέ μην υποτιμάτε την δύναμη αυτού του συνδυασμού και πάντα να τον χρησιμοποιείτε όταν είναι επικείμενη η βία. Δεν είναι τυχαίο που οι επιτυχημένοι στρατηγοί έχουν χρησιμοποιήσει την ιδιότητα της εξαπάτησης για να κερδίσουν μάχες. Το κάνουν εδώ και χιλιάδες χρόνια και μπορώ να εγγυηθώ ότι θα συνεχίσουν να το κάνουν όσο υπάρχει η ανθρωπότητα και η συμπλοκή. Το ίδιο χαρακτηριστικό μπορεί να χρησιμοποιηθεί επιτυχώς ατομικά και εάν ο αμυνόμενος έχει εκπαιδευτεί σε αυτήν, ακόμα καλύτερα. Θα σας δώσει ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Ο ευνηδιασμός αποτελεί όπλο. Αν υπάρχει κάτι που ένας επιτιθέμενος δεν μπορεί να χειριστεί καλά, είναι να στερηθεί το στοιχείο του ευνηδιασμού. Είναι ακόμη χειρότερα για αυτόν, ειδικά αν ευνηδιαστεί ο ίδιος. Είτε πρόκειται για πρόληψη επικείμενης επίθεσης σε αληθινό πνεύμα combatives, είτε για αντίσταση με απροσδόκητη επιθετικότητα, αγριότητα, σκληρότητα, πρακτικά ασκούμε τακτικό ευνηδιασμό όταν κάνουμε αυτό που δεν περιμένει ο επιτιθέμενος. Μην οπισθοχωρήστε. Μην δώσετε καμία προειδοποίηση. Χτυπήστε πρώτοι, χτυπήστε δυνατά, χτυπήστε συνέχεια μέχρι που να τρέχει για να σωθεί ή να είναι απρόθυμος να συνεχίσει ή να βρίσκεται κάτω στο έδαφος ανίκανος να σηκωθεί. Ταχύτητα, ταχύτητα και περισσότερη ταχύτητα. Η ταχύτητα είναι ζωτική σημασία σε συμπλοκή επιβίωσης. Περιλαμβάνει τον χρόνο που χρειάζεται για να αναγνωρίσει κάποιος μία απειλή
από την κατάσταση ήρεμης παρατήρησης μέχρι και τη στιγμή που ενεργεί για την αντιμετώπιση της. Δεν είναι τόσο πόσο γρήγορος είστε από φυσικής άποψης, αλλά περισσότερο μία περίπτωση να αναλάβετε την πρωτοβουλία πριν τον επιτιθέμενο. Θα πρέπει να επιτεθείτε στον επιτιθέμενό σας ταχύτερα από ό,τι μπορεί να σας σταματήσει να το πράξετε. Πρέπει να σιγουρευτείτε ότι όλα έχουν τελειώσει εν τρυπή οφθαλμού για να αποφύγετε τους κινδύνους της κλιμάκωσης της βίας. Υπάρχουν 6 τύποι ταχύτητας που συμβάλλουν συνολικά στην αντιμετώπιση μιας απροσδόκητης επίθεσης. Μπορεί να υστερούμε σε έναν τύπο, αλλά ταυτόχρονα να υπερτερούμε σε κάποιον άλλον. Αν θέλετε να μάθετε ποιοι είναι αυτοί οι τύποι, εγγραφείτε στα μαθήματα σε αίθουσα του Combatives Group και θα τους μάθετε. Επειδή οφείλουμε να είμαστε νομοταγείς πολίτες, πρέπει να χρησιμοποιούμε τις ικανότητές μας στο Combatives μόνο όταν αντιληφθούμε ότι επίκειται άμεσα επίθεση ή η επίθεση έχει ήδη εκδηλωθεί. Οι τακτικές και τεχνικές σε συνδυασμό με το πνευματικό περιεχόμενο είναι εκπληκτικά άγριες και αποτελεσματικές. Αν χρησιμοποιηθούν σε συνδυασμό με τον ευνηδιασμό και την ταχύτητα, μπορούν να προκαλέσουν μεγάλη ζημιά. Φυσικά, ο κύριος στόχος της εκπαίδευσης που πραγματοποιεί το Combatives Group είναι να μην πιανόμαστε απροετοίμαστοι. Αυτό σημαίνει ότι μεγάλο μέρος της εκπαίδευσης έχει να κάνει με την επαγρύπνηση ώστε να μην ευνηδιαζόμαστε. Παράδειγμα, να εντοπίσουμε εγκαίρως εμφανή σημάδια ενέδρας. Ειδικά αφού έχουμε δει και επεξεργαστεί ενδείξεις για επικείμενη επίθεση μέσω της ταχύτητας αναγνώρισης. Μία από τις 6 ταχύτητες στις οποίες αναφέρθηκα νωρίτερα. Ο συγχρονισμός υπερτερεί της ταχύτητας. Πάντοτε. Ο συγχρονισμός είναι ζωτικής σημασίας. Είναι αυτό που κάνει την τεχνική να δουλέψει, να πιάσει τόπο. Συγχρονίστε την αντεπίθεσή σας έτσι ώστε ο επιτιθέμενος να μην μπορεί να αποφύγει τα χτυπήματά σας. Δεν υπάρχει κανένα όφελος στο να χτυπάτε το κενό όταν ο αντίπαλος δεν είναι εκεί. Ο συγχρονισμός σας είναι λάθος. Δεν έχει καμία σημασία το πόσο γρήγοροι είστε. Μία αστοχία 1 εκατοστού ισούται με αστοχία 1 μέτρου. Αν είναι να επιλέξετε ανάμεσα στην ταχύτητα και τον συγχρονισμό, επιλέξτε τον συγχρονισμό. Εξασκηθείτε μέχρι να γίνει ενστικτώδης. Ο συγχρονισμός είναι ιδιαίτερα σημαντικός στις τεχνικές που αναχαιτίζουν την έλευση του αντιπάλου, καθώς αυτός κινείται προς τα εσάς, δηλαδή stop hit. Κατά την άσκηση σε σάκο προπόνησης, για παράδειγμα, συγχρονίστε την τεχνική σας ώστε να συμπέσει με την στιγμή που ο κινούμενος σάκος επιστρέφει προς το μέρος σας. Αυτό ισχύει για όλες τις τεχνικές χτυπημάτων. Οι περισσότεροι άνθρωποι τείνουν να χάνουν την ψυχραιμία τους όταν πέσουν θύμα επίθεσης ή έχουν παρατηρήσει σημάδια επικείμενης επίθεσης. Άλλοι απλά παγώνουν. Αυτά δεν είναι αποδεκτά για έναν ασκούμενο Combatives. Η εκπαίδευσή του μετατρέπει τον φόβο σε θυμό και τον θυμό σε οπλισμένο και απόλυτα στοχευμένο όπλο. Τον ίδιο. Θα πρέπει να φρενιάστε και ο θυμός αυτός να διοχετευτεί με τη μορφή της οργής στα φυσικά όπλα σας. Η επίγνωση της κατάστασης και η γνώση της αντιμετώπισης της σε συνδυασμό με τον θυμό σας δίνουν την απαραίτητη ψυχραιμία ώστε να επιλέξετε το κατάλληλο εργαλείο, όπλο, τεχνική αν θέλετε, για την επικείμενη συμπλοκή. Η αυτοκυριαρχία είναι θέμα βούλησης και μπορεί να αποκτηθεί σε μεγάλο βαθμό με το σωστό είδος εκπαίδευσης. Είναι ζωτικής σημασίας να συμμετέχει κανείς σε ασκήσεις που θα δοκιμάζονται
τακτικά υπό συνθήκες ψυχοσωματικής πίεσης με μη συνεργαζόμενους αντιπάλους που θα τους πιέζουν αφόρητα. Είναι εκεί που θα μπορέσει κανείς να κάνει έμπρακτη σε βάθος έρευνα των τακτικών, τεχνικών και μεθόδων που θα δοκιμάσει τακτικά υπό συνθήκες πίεσης με άλλους ασκούμενους. Όσο πιο απευαισθητοποιημένοι είναι οι ασκούμενοι στη βία και ιδιαίτερα στον φόβο της βίας, τόσο αυξάνεται η αυτοκυριαρχία τους. Τόσο εκτιμούν σαφέστερα την κατάσταση, τόσο διαβιέστερη γίνεται η διαδικασία σκέψης τους και η αντεπίθεση γίνεται ένα θέμα ψυχρού υπολογισμού με σκοπό τον αφανισμό του κινδύνου που παρουσιάζει ο επιτιθέμενος. Είναι με αυτό το πνεύμα που οι ασκούμενοι του combatives γίνονται από πρόβατα λύκοι και από θύματα νικητές. Εγκράτεια. Το χαρακτηριστικό του σίγουρου, δυνατού και όριμου ανθρώπου. Η εγκράτεια στην δράση, την σκέψη ή το συναίσθημα είναι σπουδαίο χαρακτηριστικό από θρησκευτικούς στοχαστές, φιλοσόφους και πιο πρόσφατα από ψυχολόγους, ιδιαίτερα στο θετικό κίνημα της ψυχολογίας. Δείχνει ένα άτομο που έχει μέτρο. Στην κοινότητα του Combatives Group είναι χαρακτηριστικό που αν δεν έχεις ήδη, το αποκτάς καλλιεργώντας το στην προπόνηση. Ο κάθε ασκούμενος πολύ σύντομα νιώθει σίγουρος για τον εαυτό του και αυτή η σιγουριά καλλιεργείται εν μέρει από το πόσο αποτελεσματικά είναι όσα μαθαίνει να εφαρμόζει και αυτό του εμπνέει εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του. Οι προπονήσεις μας είναι αναμφισβήτητα σκληρές και συχνά αρκετά βίαιες. Το καλό είναι ότι όλοι στα τρίμηνα σεμινάρια μας είναι υπεύθυνοι άνθρωποι που αποδέχονται ότι η σοβαρή ενασχόληση με την αντιμετώπιση της βίας έχει κάποιο τίμημα. Όμως είναι αρκετά όριμοι να γνωρίζουν ότι όλοι είναι εκεί για τον ίδιο λόγο και δεν έχουν τίποτα να αποδείξουν. Τα δέχονται όλα στοικά, γνωρίζοντας γιατί βρίσκονται μαζί μας και ότι είναι το αποτέλεσμα που επιθυμούν. Η διαδικασία είναι απλά το πώς θα φτάσουν εκεί. Το γεγονός ότι είναι σκληρές οι προπονήσεις μας δεν πρέπει να φοβίζει ή να ξενίζει τους ανθρώπους. Όλοι όσοι ασκούνται μαζί μας γνωρίζουν πολύ καλά ότι η πραγματικότητα του δρόμου είναι πολύ σκληρότερη και αγριότερη. Όλοι έχουν καταλάβει και δεχτεί ότι για να μπορούν να αντιμετωπίσουν ένα πραγματικά κακόβουλο άνθρωπο πρέπει να προετοιμαστούν κατάλληλα. Αυτές οι τελευταίες λέξεις δεν σημαίνουν ότι η απάντηση είναι πάντα η ίδια χαζή αντιμετώπιση με μόνη επιλογή την βία. Οι άνθρωποι έχουν συναισθήματα, δυνάμεις, αδυναμίες και λόξες. Δεν είναι όλοι ίδιοι. Συνεπώς, οι αντιδράσεις και πράξεις τους δεν είναι πάντα μετρημένες ή ίδιες στο κάθε τι. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται και λίγη κατανόηση προς τρίτους και κάποια εγκράτεια και καμιά φορά εμπάθεια σε όσους το αξίζουν, εννοώντας τους αδικημένους ή τους μη κακόβουλους. Η εγκράτεια μας δίνει την ευκαιρία να αποστασιοποιηθούμε λίγο από τον δικό μας κόσμο και να μπούμε στο άλλου. Δηλαδή να δούμε τα πράγματα από την δική του σκοπιά πριν φτάσουμε να ασκούμε βία, με ελπίδα να την αποφύγουμε. Αν από την άλλη έχει αποτύχει όλη αυτή η προσπάθεια και βρίσκουμε ότι ήδη είμαστε σε μία συμπλοκή, είναι η εγκράτεια που θα μας δώσει το μέτρο. Διότι η εγκράτεια έχει και αυτό που λέμε η ηθική πυξίδα. Την καλλιεργούμε πολύ στην κοινότητά μας. Γιατί οποιαδήποτε άλλη επιλογή σε μια κοινωνία είναι πολύ επικίνδυνη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι και ικανοί οι ασκούμενοι μας να κάνουν αυτό που χρειάζεται όταν είναι ανάγκη. Αντιθέτως, λόγω των ικανοτήτων που αποκτούν μαζί μας, είναι ικανοί, αλλά ελέγχουν ταυτόχρονα και τα χαλινάρια της εγκράτειας. Η βία δεν είναι εύκολο πράγμα να χειριστεί κανείς.
διότι έχει πολλά επίπεδα πριν από την άσκησή της, πολλά επίπεδα κατά την εφαρμογή της και άλλα τόσα μετά από αυτά. Και όλα αυτά με απρόβλεπτο κίνδυνο στο μέλλον μας και την υγεία ή και τη ζωή μας. Προφανώς λοιπόν δεν είναι ορθό να ασκούμε βία χωρίς σκέψη, διότι αυτός ο τρόπος μόνο προβλήματα φέρνει σε πολλά επίπεδα. Θέλει προσοχή. Για όσους δεν γνωρίζουν πώς να την χειριστούν επιδέξια ή αποτελεσματικά, αν χρειαστεί, αυτοί οι κίνδυνοι στους οποίους αναφέρθηκα είναι πραγματικοί. Επαναλαμβάνω ότι στις αίθουσες του Combatives Group παίρνουμε το θέμα της προσωπικής ασφάλειας, της αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί της αυτοάμυνας πολύ σοβαρά. Οι σημαντικότερες προϋποθέσεις για έναν ασκούμενό μας είναι να μάθει την πρόληψη και την διαχείρισή της και αν χρειαστεί να κάνει κάτι να αντιμετωπίσει την φυσική βία, να καλλιεργήσει την μαχητική νοοτροπία και την ακατάληπτη θέληση για επιβίωση. Η καθοδήγηση και εκπαίδευση για ένα χρονικό διάστημα σε οποιαδήποτε αίθουσα του Combatives Group είναι βέβαιο ότι θα βοηθήσει κάποιον να αποκτήσει αυτές τις ιδιότητες, αυτά τα χαρακτηριστικά. Τονίζουμε πόσο σημαντικό είναι να εκτιμήσει κανείς ότι δεν είναι οι τεχνικές που έχουν την μεγαλύτερη σημασία σε ένα σύστημα. Είναι ένας συνδυασμός της μεθοδολογίας, της διδασκαλίας, της νοοτροπίας που καλλιεργούμε, των τακτικών που διδάσκουμε, των δεξιοτήτων που οικοδομούμε, του συναισθηματικού περιεχομένου και της εργασιακής ηθικής που ενθαρρύνεται κάποιος να καλλιεργήσει, που μας κάνουν διαφορετικούς. Και εδώ τελειώσαμε με αυτό το θέμα. Καλή συνέχεια και να προσέχετε εκεί έξω.